Εδώ είχαμε και πάλι, είμαστε μέσα στο Crown. Η κλειδί, όπως βλέπετε, περισσεύει. Εδώ είναι το μαγαζί του Versace. Εδώ οι κυλιόμενες σκάλες όπου μπορείς να πας στα υπόγεια καταστήματα. Είναι το lobby shop. Στις τουαλέτες εδώ πέρα, όπως βλέπετε, επικρατεί συνοστισμός. Περιμένουμε πολλή ώρα. Υπάρχει κι άλλη σκάλα που πας κάτω, αλλά υπάρχει εδώ άπλητος φωτισμός. Εδώ, όπως είπαμε, ξαναπερνάμε έξω από το κατάστημα του Versace, εδώ στο Crown. Εδώ τα μοντελάκια του Versace. Και εδώ βρισκόμαστε στο χώρο υποδοχής του καζίνου. Πραγματικά ο κόσμος εδώ είναι πάρα πολύ. Εδώ βλέπετε το σιλιάτικο δέντρο που αναβοσβήνει. Εδώ είναι ένα από τα μπαράκια του Crown. Οκ. Μας λένε να κλείσουμε την κάμερα.